Πάντοτε βέβαια προτιμώ να γράφω παρά να μιλάω. Ωστόσο, απόψε είμαι πολύ χαρούμενη που μπορώ να πω λίγα πράγματα για την ποίηση της Κατερίνας Κατράκη, την οποία θεωρώ ιδιαίτερα αξιόλογη. Από την άλλη πλευρά πάλι αναρωτιέμαι, ποια είμαι εγώ που είμαι σε θέση να κρίνω το πνευματικό έργο ενός άλλου δημιουργού. Ούτε κριτής κάποιας επιτροπής είμαι, ούτε ειδήμων. Υπάρχουν άλλωστε πολύ περισσότερο επαΐοντες από μένα να κρίνουν. Πόσο μάλλον όσον αφορά την ποίηση, που είναι κάτι ιδιαίτερα προσωπικό, είναι ένα ξεγύμνομα ψυχής, θα έλεγα. Γι' αυτό σας παρακαλώ να δεχτείτε τα λόγια μου σαν την προσωπική και ταπεινή άποψη κάποιου που διάβασε και ξαναδιάβασε την ποιητική αυτή συλλογή και αποκόμισε τις καλύτερες εντυπώσεις. Πάντως να ξέρετε ότι ό,τι θα σας πω βγαίνει πραγματικά από την ψυχή μου. Πιο μακριά, πιο κοντά, δεν ξέρω. Πιο μακριά. Ναι, πιστεύω ότι είναι καλύτερα έτσι. Παίρνοντας κάποιος αυτή την ποιητική συλλογή στα χέρια του, ένα πολύ απλό και λιτό βιβλίο με ένα εξαιρετικό χαρακτικό στο εξώφυλλο της Βάσος Κατράκη, νομίζω ότι μάλλον δεν φαντάζεται τι μικρά διαμαντάκια μπορεί να κλείνει μέσα του. Θα μπορούσαμε να χωρίσουμε τα ποίηματα της συλλογής αυτής σε δύο κατηγορίες. Αφενός είναι οι δημιουργίες που αφορούν προσωπικές εμπειρίες της ποιήτριας και αφετέρου στην άλλη κατηγορία είναι ποίηματα που αφορούν γενικότερες καταστάσεις που πάνω κάτω όλοι μας βιώνουμε καθημερινά. Όπως και να το κάνουμε πάντως, υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά σε όλα τα ποίηματα, τα οποία βάζουν και την προσωπική σφραγίδα στη συλλογή αυτή. Βάζουμε μία σφραγίδα στην τεχνοτροπία της Κατερίνας Κατράκη. Πρώτο και κύριο, αυτό που θα μπορούσα να πω, είναι το απέριτο ύφος. Ο λιτός και λακωνικός λόγος. Κάθε λέξη, εκεί που είναι τοποθετημένη για κάποιο λόγο. Δεν είναι ποτέ τυχαία. Ένα πολύ αγαπημένο δίστιχο είναι το έκτακτο. Η ζωή μου έπαθε κάταγμα. Ένα όνειρο ανεκπλήρωτο έπεσε βίαια πάνω της. Νομίζω καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι ποιητικός λόγος, στοχευμένος και απόλυτα κεντραρισμένος. Παρόλη όμως τη λακωνικότητα του στίχου, υπάρχουν πάρα πολλά νοήματα μέσα που κρύβονται σε αυτές τις λίγες λέξεις. Είναι μεστός νοημάτων. Μας δίνουν οι στίχοι της Κατερίνας τα ερεθίσματα να σκεφτούμε. Δίνουν τροφή στη σκέψη μας. Μας προβληματίζουν. Θα σας διαβάσω λίγους στίχους από ένα εξαιρετικό ποίημα που λέγεται «Υπέρμετρος». Λάτρη του υπέρ και όχι του μέτρου, συνετήσου. Γδίσου το ρούχο του μεγάλου και του δίθεν. Βρες την αλήθεια στη ζωή σου και ενσαρκώσου. Είναι το ποίημα που πριν από λίγο διάβασε τόσο ωραία η Κατερίνα. Θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω σαν ένα οδηγό ζωής. Μας δίνει μαθήματα ζωής. Πέρα λοιπόν από τα νοήματα αυτά, σε όλα τα ποίηματά της, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο, δοκιμάζουμε έντονα συναισθήματα που μας αγγίζουν. Γινόμαστε συχνά ένα με την ποιήτρια. Μπαίνουμε στη θέση της. Και αυτό νομίζω ότι θεωρείται μια μεγάλη επιτυχία του λογοτέχνη, να μπορέσει να βάλει τον αναγνώστη στη θέση του. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό στοιχείο της ποίησης αυτής
ποιότητα της δημιουργού. Σαν μια πραγματική εργάτρια του λόγου, ερωτοτροπεί με τη γλώσσα. Παίζει με τις λέξεις. Συνθέτει, ανασυνθέτει, δομή, αποδομή, αναδομή, αποκαλύπτοντάς μας ταυτόχρονα το διτό και συχνά κρυφό νόημα που έχουν κάποιες λέξεις που ούτε καν το είχαμε φανταστεί. Πέρα από όλων αυτών όμως, υπάρχει μια διάχυτη ευαισθησία από το πρώτο μέχρι το τελευταίο ποίημα. Η ευαισθησία έτσι κι αλλιώς δεν είναι το αισθητήριο του ποιητή. Δεν είναι αυτή που πυροδοτεί και τροφοδοτεί το στίχο. Σκέψεις που αναπνέουν και λέξεις που καίνε είναι η ποίηση, είχε πει ο Έντγκαρ Άλαν Πόε. Και νομίζω ότι η Κατερίνα Κατράκη βρίσκεται στο σωστό δρόμο. Ασφαλώς και ο ύμνος στον έρωτα δεν θα μπορούσε να λείψει από το πλούσιο συναισθηματικό κόσμο ενός ποιητή που ακτινογραφεί και σκανάρει, θα έλεγα, την ανθρώπινη ψυχή. Υπάρχει ένα εξαιρετικό ποίημα στη συλλογή που λέγεται «Θαλασσινή» και από το οποίο θα σας διαβάσω τους πρώτους στίχους. Δεν σε έχω συνδέσει με το καλοκαίρι, σε έχω δέσει μαζί του. Σαν κοχυλάκι που τεντώνει το στραπό του στο βυθό και λέει την πρώτη καλημέρα. Σαν την ακτίνα που αγκαλιάζει αμυδρά κάθε ψαράκι που αρμενίζει στα νερά. Ναι, σε έχω δέσει. Σαν τον μικρούλι αχινό που κάθε πέτρα του γυαλού την δροσερεύει. Βέβαια το ποίημα έχει και συνέχεια. Νομίζω ότι πρόκειται για έναν ζωγραφικό πίνακα ολοζώντανο που μιλάει. Μια παντεσία εικόνων, ήχων, χρωμάτων, συναισθημάτων που όλα δένουν τόσο αρμονικά μεταξύ τους και παράγουν ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Είναι ένα ποίημα που πραγματικά δομείται από έρωτα. Δεν θα έλεγα όμως ότι πρόκειται για το ερωτικό πάθος ή τον πόθο, αλλά την τρυφερή αγαλίαση που απορρέει από το αγκάλιασμα των ψυχών.